Ναι, και εδώ πέρα που κάνουμε την εισαγωγή, ναι, αυτό εδώ πέρα το σωληνάκι. Αυτό εδώ πέρα το σωληνάκι που είναι πάλι τη ζωή που συνδέεται με τα απόβλητα και ό,τι περισσεύει το φεύγει τέλος πάντων. Αυτό που έρχεται από την Κινητή φάση, από την στη στήλη κινητή κατευθείαν. φάση, συνδέεται και πηγαίνει με αυτό εδώ πέρα στη στήλη. Είπα 3 ζεύτη τώρα. Σωστά τα πες, τέλος. Σωστά τα. Ωραία, τέλος. Πάμε στη inject. Αυτό συνδέεται κατευθείαν με τα απόβλητα, φεύγει, ό,τι έχει περισσέψει. Συνδέεται τώρα η κινητή φάση με την στήλη και πηγαίνει κατευθείαν. Συμπαρασύρει το διάλειμμα. Και τι ξέχασα. Ξέχασα ένα. Πούτσα μου, Ναι, ένα ζευγάρι. Ξέρω ποιο. Ποιο μας έχει μείνει? Εδώ λοιπόν, Α, το που είπα εγώ. συνδέεται αυτό με τα απόβλητα, συνδέεται αυτό εδώ με αυτό που έρχεται από την κινητή φάση και συνδέεται το άλλο άκρο της κινητής, νομίζω, με αυτό που πηγαίνει στη στήλη. Καλά. Δεν σε μπροστά. έχει εκεί πέρα. Έτσι. Ήταν τζουκ.